Της είχαν πει να περιμένει σκληρότητα. Μια νεαρή Ιαπωνική νοσοκόμα, μόλις 20 ετών, καθόταν σε ένα ξύλινο παγκάκι μέσα σε ένα πρόχειρο ιατρείο, με τη στολή της σκισμένη και το μανίκι της ματωμένο. Ο αέρας μύριζε από λιμαντικό και υγρό καμβά. Απέναντί της, ένας Αμερικανός γιατρός έσκυψε προσεκτικά πάνω από το χέρι της, τυλίγοντας ένα καθαρό λευκό επίδεσμο με ιδιαίτερη προσοχή. Τα χέρια του ήταν σταθερά, η φωνή του ήρεμη, σαν να φρόντιζε την ίδια του την αδελφή. Δεν μπορούσε να καταλάβει τα λόγια που έλεγε, αλλά καταλάβαινε τον τόνο της φωνής του. Όχι μίσος, όχι θρίαμβος, αλλά κάτι που δεν περίμενε καθόλου, ευγένεια. Γύρω της, άλλες γυναίκες κάθονταν με αχνιστές κούπες στη φάδο, τρώγοντας ένα γεύμα περισσότερο από μικρομετόνο τι είχαν φάει σε μέρες. Σε μερικές δόθηκαν καινούριες στολές, πλυμμένες και διπλωμένες, ενώ σε άλλες καθαρίστηκαν τα τραύματά τους. Δεν ήταν παράδεισος, όχι ακόμα. Ήταν σύγχυση. Για χρόνια, της είχαν μάθει ότι η αιχμαλωσία ήταν χειρότερη από το θάνατο. Το Μπουσίντο, ο αρχαίος κώδικας του πολεμιστή, είχε περάσει από τους σαμουράι στις φλέβες των στρατιωτών και των βοηθών τους. Η παράδοση ήταν ατιμία για την οικογένεια, τους προγόνους, τον αυτοκράτορα. Η ντροπή υποτίθεται ότι ήταν αβάσταχτη. Η ίδια είχε ψιθυρίσει τον όρκο κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης. Καλύτερα να πεθάνεις παρά να αιχμαλωτιστείς. Όλες οι γυναίκες εδώ είχαν πιστέψει ότι η παράδοση θα οδηγούσε σε ταπείνωση, πίνη βασανιστήρια τόσο σκληρά που ο θάνατος θα φαινόταν έλεος. Αυτό είχαν υποσχεθεί οι διοικητές τους. Αυτό περίμεναν οι οικογένειές τους. Ωστόσο, τώρα, σε αυτή τη σκηνή, με τη μυρωδιά του καφέ και του ψωμιού, ο μύθος άρχιζε να καταρρέει. Η σύγκρουση των προσδοκιών με την πραγματικότητα ήταν σχεδόν αβάσταχτη. Όταν οι Αμερικανοί πλησίασαν για πρώτη φορά, είχε προετοιμαστεί για ένα χτύπημα με την άκρη του όπλου, για χλευαστικά γέλια, για το περιφρονητικό βλέμμα των νικητών. Ανταυτού, ένας από αυτούς της πρόσφερε ένα τσιγάρο. Ένας άλλος της έδωσε ένα παγούρι με νερό. Όταν ο γιατρός άγγιξε το χέρι της για να εξετάσει το τραύμα, αυτή συρρίκνωσε σαν να τη χτύπησαν, αλλά εκείνος απλώς συνοφρίωσε, κούνησε το κεφάλι και μίλησε για τη δουλειά του. Βρέθηκε να κοιτάζει τον επίδεσμο, τόσο καθαρό πάνω στο μελανιασμένο δέρμα της, και να αναρωτιέται αν ήταν κάποιο τέχνασμα. Ο πόλεμος που είχε αφήσει πίσω της δεν είχε χώρο για τέτοιες στιγμές. Στο θέατρο του Ειρηνικού, είχε δει στρατιώτες να εγκαταλείπονται από τις μονάδες τους, να αφήνονται να αιμορραγούν επειδή ήταν πολύ αδύναμοι για να συνεχίσουν να βαδίζουν. Είχε δει τις μερίδες τροφής να χωρίζονται σε μικρές ποσότητες ρυζιού, μερικές φορές αναμεμειγμένες με φλοιό ή πριονίδι. Είχε δει αξιωματικούς να χτυπούν τους υφισταμένους τους στο πρόσωπο επειδή παραπατούσαν από την εξάντληση. Αυτό ήταν πειθαρχία, τους έλεγαν. Αυτό ήταν τιμή. Το μαρτύριο ήταν το νόμισμα της πίστης. Η ευσπλαχνία ήταν αδυναμία. Αυτός ήταν ο κόσμος που γνώριζε μέχρι τώρα. Τα γεγονότα αποκαλύπτουν μέρος αυτής της ιστορίας. Μεταξύ 35.000 και 50.000 Ιάπωνες στρατιώτες και ένας μικρότερος αλλά σημαντικός αριθμός γυναικών θα αιχμαλωτίζονταν πριν από το τέλος του πολέμου τον Αύγουστο του 1945. Όλοι τους είχαν ακούσει την ίδια ιστορία, ότι ο εχθρός θα τους στερούσε την αξιοπρέπεια, θα τους υποβάλει σε βασανιστήρια τόσο άθλια που θα προτιμούσαν την αυτοκτονία. Ωστόσο, αυτό που συνάντησαν ήταν συχνά το αντίθετο. Τα αμερικανικά στρατόπεδα που διέπονταν από τη Σύμβαση της Γενέβης δεν βασίζονταν στη σκληρότητα, αλλά σε διαδικασίες, στην ιδέα ότι ένας αιχμάλωτος που διατηρούνταν ζωντανός και υγιής είχε μεγαλύτερη αξία από έναν που κακοποιούνταν. Για τους Αμερικανούς, ένας υγιής αιχμάλωτος ήταν πηγή πληροφοριών, προπαγάνδας και ηθικής υπεροχής. Για τους Ιάπωνες, η ίδια η ύπαρξη μιας τέτοιας μεταχείρισης ήταν αδιανόητη. Αλλά οι αριθμοί και οι συνθήκες δεν μπορούν να μεταδώσουν το πώς ένιωσε μια 20χρονη νοσοκόμα όταν έλαβε σούπα αντί για περιφρόνηση. Είχε να δοκιμάσει κρέας μια εβδομάδα. Ο ζωμός ήταν πλούσιος, λιπαρός στα χείλη της, αχνιστός με λαχανικά των οποίων είχε ξεχάσει τα ονόματα. Όταν κατάπιε, το σώμα της έτρεμε, όχι μόνο από την πείνα, αλλά και από την απίστευτη συγκίνηση. Δίπλα της, μια άλλη γυναίκα, μεγαλύτερης ηλικίας, σκούπιζε το στόμα της και έκλαιγε ανοιχτά. Το να κλαίει κανείς για ένα στιφάδο μπορεί να φαίνεται παράλογο, ακόμη και γελίο. Ωστόσο, εκείνη τη στιγμή, το φαγητό δεν ήταν απλώς φαγητό. Ήταν η απόδειξη ότι ο εχθρός της έβλεπε ως ανθρώπους. Η ηρωνία ήταν έντονη. Ενώ η ιαπωνική προπαγάνδα επέμενε ότι η αμερικανική αιχμαλωσία σήμαινε εξευτελισμό, εδώ υπήρχαν φρουροί που μάθαιναν τα ονόματά τους, γιατροί που περιποιούνταν τα τραύματά τους, μάγειρες που μοίραζαν ψωμί σαν να τάιζαν συντρόφους. Εν τω μεταξύ, οι σύμμαχοι αιχμάλωτοι στα ιαπωνικά στρατόπεδα αντιμετώπιζαν λιμοκτονία, κλουβιά από μπαμπού και εξαντλητική εργασία. Ένας στους τρεις θα πέθαινε. Η σύγκριση ήταν συγκλονιστική, σχεδόν γκροτέσκα. Η μία πλευρά είχε ενσωματώσει την επιβίωση στην άλλη, είχε ως στόχο το θάνατο.
Ωστόσο, η εμπιστοσύνη δεν ήρθε εύκολα. Μερικές γυναίκες αρνήθηκαν αρχικά το φαγητό, πεπισμένες ότι πρέπει να ήταν δηλητηριασμένο. Άλλες έκρυψαν τη σοκολάτα που τους δόθηκε, σίγουρες ότι ήταν δόλωμα. Η ίδια η νοσοκόμα δίστασε όταν ο γιατρός της πρόσφερε ένα φλιτζάνι καφέ, με τον ατμό να στροβιλίζεται προς τα πάνω σαν θυμίαμα. Δεν τον είχε δοκιμάσει ποτέ πριν. Όταν τελικά τον ήπιε, η πικρία του την εξέπληξε. Έβηξε και ο γιατρός γέλασε απαλά, κουνώντας το κεφάλι του σαν να διασκεδάζει με την αθωότητά της. Αυτός ο μικρός ανθρώπινος ήχος, το γέλιο ενός εχθρού, τρύπησε την πανοπλία της πιο βαθιά από οποιαδήποτε σφαίρα. Το σοκ δεν ήταν μόνο σωματικό, αλλά και πολιτισμικό. Αυτές οι γυναίκες είχαν μεγαλώσει σε ένα σύστημα που τις είχε στερήσει την ατομικότητά τους. Ήταν βοηθοί, λειτουργοί, κομμάτια της μεγάλης πολεμικής μηχανής. Η άνεσή τους δεν είχε σημασία. Τα βάσανα τους ήταν απόδειξη αφοσίωσης. Και όμως εδώ, στα χέρια των υποτιθέμενων εχθρών τους, αντιμετωπίζονταν ως άτομα. Ένα κρεβάτι σήμαινε ότι ένα σώμα είχε σημασία. Μια κουβέρτα σήμαινε ότι η ζεστασιά δεν ήταν αδυναμία. Ένας επίδεσμος σήμαινε ότι η θεραπεία άξιζε τον κόπο. Αυτά τα απλά πράγματα, τόσο συνηθισμένα για τους Αμερικανούς, έμοιαζαν με αποκαλύψεις για τις γυναίκες που τα λάμβαναν. Ήταν ένας κόσμος που είχε ανατραπεί. Στρατιώτες που ήταν προετοιμασμένοι να πεθάνουν, τώρα έβρισκαν τροφή. Νοσοκόμες που ήταν έτοιμες να ντροπιαστούν, έβρισκαν σεβασμό. Ακόμα και η σιωπή του στρατοπέδου τη νύχτα ήταν αποπροσανατολιστική. Χωρίς φωνητικές διαταγές, χωρίς τελετουργικές τιμωρίες, μόνο το μακρινό βουητό των φρουρών που μιλούσαν ήσυχα μεταξύ τους, οι αμυδρές νότες μιας φυσαρμόνικας που μεταφέρονταν σε όλη την παράγκα. Μερικές γυναίκες ξάπλωναν ξύπνιες, κοιτάζοντας το ταβάνι, αναρωτιόμενες αν δεν είχαν μπει σε αιχμαλωσία, αλλά σε κάποιο παράξενο όνειρο. Υπήρχε φόβος, ναι, αλλά και οι πρώτες πίθες για κάτι πολύ πιο επικίνδυνο. Περιέργεια. Αν οι Αμερικανοί δεν ήταν τέρατα, τι άλλο ήταν ψέμα? Αν η αιχμαλωσία δεν ήταν ατιμία, τι ήταν τότε τιμή? Αυτές οι ερωτήσεις άρχισαν να διαδίδονται σιωπηλά στην ομάδα, να ψιθυρίζονται στο σκοτάδι, να γράφονται σε γράμματα προς τα σπίτια τους, όταν τους το επέτρεπαν. Για την νοσοκόμα, η στιγμή ήρθε όταν της έδωσαν όχι μόνο φαγητό, όχι μόνο επιδέσμους, αλλά και ένα μολύβι και ένα φύλλο χαρτί. Της είπαν ότι μπορούσε να γράψει στην οικογένειά της. Κοίταξε το φύλλο για πολλή ώρα. Της είχαν πει ότι κάτι τέτοιο ήταν αδύνατο, ότι ο εχθρός δεν θα επέτρεπε ποτέ στις λέξεις να ταξιδεύουν ελεύθερα. Ωστόσο, εκεί ήταν, το λευκό χαρτί που την περίμενε. Έγραψε: «Μητέρα, είμαι ζωντανή. Με ταΐζουν. Μου φέρονται καλά. Δεν καταλαβαίνω πια αυτόν τον πόλεμο». Το γράμμα αυτό, όπως και τόσα άλλα, θα παρεμποδιζόταν από τις Ιαπωνικές μυστικές υπηρεσίες. Το περιεχόμενό του θα προβλημάτιζε όσους το διάβαζαν. Πώς ήταν δυνατόν να υπάρχει παράδεισος μέσα σε μια φυλακή? Πώς ήταν δυνατόν να ανθίζει η αξιοπρέπεια πίσω από σειρματοπλέγματα? Δεν το ήξερε ακόμα, αλλά αυτό ήταν μόνο η αρχή. Ο επίδεσμος στο χέρι της δεν ήταν απλώς ένα κομμάτι ύφασμα. Ήταν ένα νήμα που ξετύλιγε ένα ολόκληρο σύστημα πεποιθήσεων, ένα σύστημα που θα άφηνε εκείνη και το λαό της να αντιμετωπίσουν ερωτήματα πολύ πιο οδυνηρά από οποιαδήποτε πληγή. Το πρώτο πρωί στο στρατόπεδο ήταν σαν να μπήκαν σε ένα άλλο σύμπαν. Οι γυναίκες ξύπνησαν όχι από φωνές διαταγόνι από το θόρυβο των μπότες, αλλά από την αμυδρή μυρωδιά του μπέικον που απλωνόταν στο στρατόπεδο. Ο αέρας ήταν δροσερός, το φως απαλό μέσα από τις σχισμές των ξύλινων τοίχων, και για μια στιγμή έμειναν ακίνητες, μισοπεπισμένες ότι ήταν κάποιο τέχνασμα των αισθήσεων. Τότε ακούστηκε η κλήση για πρωινό, όχι φωνάζοντας με οργή, αλλά με σταθερή ρουτίνα. Μπήκαν αβέβαιες στη σειρά, με διστακτικά βήματα, σαν να περίμεναν από στιγμή σε στιγμή να καταρρεύσει ψευδαίσθηση. Ανταυτού, τους έδωσαν δίσκους γεμάτους αυγά, ψωμί και αχνιστές κούπες καφέ. Μερικές γυναίκες κοίταζαν, παγωμένες. Μία ψιθύρισε ότι πρέπει να είναι δοκιμασία. Αλλά όταν είδαν τους Αμερικανούς φρουρούς να κάθονται με τα δικά τους πιάτα, τρώγοντας το ίδιο φαγητό χωρίς δισταγμό, η υποψία άρχισε να εξασθενεί. Η νεαρή νοσοκόμα σήκωσε το πιρούνι της με τρεμάμενα δάχτυλα. Είχε γνωρίσει την πείνα τόσο έντονη που της έσπαγε τα κόκαλα. Τώρα, με την πρώτη μπουκιά, το σώμα της ξύπνησε απότομα. Η πλούσια γεύση του κρόκου στη γλώσσα της, η ζεστασιά του ψωμιού που ήταν μαλακό στα δόντια της. Αυτές οι αισθήσεις ήταν σχεδόν βίαιες στην γενοτομία τους. Δάκρυα τσούζανε τα μάτια της. Άλλες καταβρόχθιζαν το φαγητό με σιωπηλή απελπισία, η αξιοπρέπεια τους να παλεύει με την πείνα τους. Μια γυναίκα γέλασε ξαφνικά, ένας ήχος με ιστερική χρειά, και κάλυψε το στόμα της από ντροπή. Ωστόσο, κανένας φρουρός δεν φώναξε. Καμία τιμωρία δεν επιβλήθηκε. Οι φρουροί έριξαν μόνο μια ματιά με ήπια περιέργεια, σαν το γέλιο, ακόμα και εδώ,
να ήταν επιτρεπτό. Τα ίδια τα κρεβάτια ήταν αποκαλύψεις. Ξύλινα πλαίσια, λεπτά στρώματα, αληθινές κουβέρτες. Μετά από μήνες ύπνου σε χώμα η μπαμπού, το να ξαπλώνει σε κάτι μαλακό της φαινόταν ανήθικο, σαν η άνεση να ήταν προδοσία. Η νοσοκόμα κάθισε στην άκρη του κρεβατιού της, κρατώντας την κουβέρτα σαν να μπορούσε να εξαφανιστεί. Για πρώτη φορά από τότε που έφυγε από το σπίτι της, είχε ένα αντικείμενο που ήταν μόνο δικό της. Αυτή η κουβέρτα έγινε σύμβολο όχι μόνο της ζεστασιάς, αλλά και της αξίας. Το στρατόπεδο δεν ήταν καθόλου πολυτελές. Αγκάθια σύρματα εξακολουθούσαν να περιβάλλουν τα όρια του. Φρουροί εξακολουθούσαν να φυλάνε με τουφέκια. Ωστόσο, η ατμόσφαιρα ήταν γεμάτη με μια παράξενη αντίφαση, εχμαλωσία με μια δόση καλοσύνης. Τα απογεύματα, στις γυναίκες προσφέρονταν εργασίες, εθελοντικές, όχι υποχρεωτικές. Κάποιες επέλεξαν να βοηθήσουν στις κουζίνες, μαθαίνοντας πως οι Αμερικανοί έψινε ψωμί με μαγιά αντί για ριζάλευρο. Άλλες σκούπιζαν τους χώρους ή φρόντιζαν τους κήπους. Μια μέρα, η νοσοκόμα έλαβε ένα μικρό πακέτο με σπόρους. Και όταν ρώτησε γιατί, ο φρουρός έδειξε ένα κομμάτι γης και είπε κάτι που δεν κατάλαβε, αλλά το νόημα ήταν αρκετά σαφές. Να καλλιεργήσει κάτι. Για μια γυναίκα εκπαιδευμένη να επιδέει πληγές και να χορηγεί μορφίνη, η σκέψη να φέρει ζωή από το χώμα της φαινόταν ξένη. Ωστόσο, τα δάχτυλά της έτρεμαν, όχι από φόβο, αλλά από μια παράξενη έξαψη. Τα γράμματα ήταν μια άλλη έκπληξη. Στις κρατούμενες είπαν ότι μπορούσαν να γράψουν στα σπίτια τους. Η σκεπτικιστική αντίδραση ήταν άμεση. Σίγουρα αυτά τα γράμματα δεν θα έφταναν ποτέ στην Ιαπωνία. Αλλά όταν τους έδωσαν χαρτί και μολύβια, οι γυναίκες κάθισαν σιωπηλές, κοιτάζοντας το λευκό φύλλο. Σιγά σιγά, οι λέξεις άρχισαν να γεμίζουν τη σελίδα. Η μία έγραψε για τα γεύματα, η άλλη για τη ζεστασιά του κρεβατιού της, μία άλλη για τους επιδέσμους που άλλαζαν οι Αμερικανοί γιατροί. Οι φωνές τους, που κάποτε είχαν σιγήσει υπό το βάρος του μπούσι του, τώρα έβρισκαν έκφραση με μελάνι. Αυτές οι επιστολές θα περνούσαν αργότερα από τους λογοκριτές και τελικά θα έφταναν στα χέρια των Ιαπωνικών αρχών, οι οποίες θα διάβαζαν μαρτυρίες που έρχονταν σε άμεση αντίθεση με τη δική τους προπαγάνδα. Τα βράδια, υπήρχε χρόνος για αναψυχή. Οι φρουροί παρήχαν βιβλία, μερικά στα αγγλικά, μερικά μεταφρασμένα σε απλό ιαπωνικό. Υπήρχαν και μουσικά όργανα. Φλογέρες, ακόμη και ένα πιάνο σε ένα στρατόπεδο. Ένα βράδυ, η νοσοκόμα κάθισε έξω, ενώ μια συγκρατούμενη της έπαιζε μια διστακτική μελωδία, οι νότες της οποίας απλώνονταν σε όλο το συγκρότημα. Έκλεισε τα μάτια της, ακούγοντας όχι τραγούδια νίκης ή στρατιωτικές εμβατηρίες, αλλά κάτι τρυφερό, σχεδόν παιδικό. Ήταν μουσική μόνο για την ομορφιά. Στον κόσμο της, η ομορφιά ήταν πάντα ύποπτη, μια απόσπαση της προσοχής από το καθήκον. Εδώ ήταν επιτρεπτή. Η ηρωνία ήταν τόσο έντονη που την ένιωθε. Ενώ αυτές οι γυναίκες προσαρμόζονταν σε 3 γεύματα την ημέρα, οι οικογένειές τους στην Ιαπωνία επιβίωναν με μερίδες τόσο μικρές που τα παιδιά μασούσαν φλοιό δέντρο για να κατευνάσουν την πείνα τους. Σύμφωνα με εκθέσεις των συμμάχων, ο μέσος Ιάπωνας πολίτης κατανάλωνε λιγότερο από 200 θερμίδες την ημέρα το 1944. Εν τω μεταξύ, στα αμερικανικά στρατόπεδα, οι αιχμάλωτοι έπαιρναν βάρος, τα μαγουλά τους γέμιζαν, τα σώματά τους ανακτούσαν τις δυνάμεις τους. Το παράδοξο ήταν σκληρό. Η αιχμαλωσία πρόσφερε περισσότερη ζωή από μικρόν με τόνο, τη ελευθερία. Στην αρχή, πολλές από τις γυναίκες αποστρέφονταν αυτές τις ανέσεις, προσκολλημένες στην ιδέα ότι το να τις αποδεχθούν ήταν ατιμία. Κάποιες έτρωγαν με αυστηρή στάση, αρνούμενες να δείξουν ευγνωμοσύνη. Άλλες έβαζαν φαγητό στις τσέπες τους, πεπισμένες ότι η καλοσύνη θα τελείωνε απότομα. Αλλά με την πάροδο του χρόνου, η επιβίωση έσβησε την ιδεολογία. Ένα στομάχι γεμάτο αυγά είχε μεγαλύτερη πιστικότητα από ένα φυλάδιο με συνθήματα. Η ίδια η νοσοκόμα διαπίστωσε ότι κάθε βράδυ, καθώς τραβούσε την κουβέρτα γύρω από τους ώμους της, η φωνή στο κεφάλι της που ψιθύριζε, ντροπή, γινόταν πιο αδύναμη. Στη θέση της ανέβαινε ένας άλλος ψίθυρος, ίσως το αξίζω αυτό. Ωστόσο, η ασυμφωνία τους έκανε να κουνήσουν το κεφάλι. Πώς ήταν δυνατόν οι εχθροί να τους φερόταν καλύτερα από τους δικούς τους αξιωματικούς, πώς ήταν δυνατόν άγνωστοι να νοιάζονται για τα τραύματα που οι σύντροφοί τους είχαν αγνοήσει. Μια γυναίκα, που κάποτε είχε ξυλοκοπηθεί από τον ανώτερό της επειδή είχε λιποθυμήσει από πυρετό, κοίταζε το χέρι της, όπου ένας Αμερικανός γιατρός της είχε δώσει φάρμακο. Δεν είπε τίποτα, αλλά στη σιωπή της υπήρχε μια ερώτηση πιο δυνατή από οποιαδήποτε λέξη. Υπήρχαν και στιγμές απροσδόκητου χιούμορ. Την πρώτη φορά που προσφέρθηκε στις γυναίκες φυστικό βούτυρο, επικράτησε μία βούτυξε προσεκτικά το δάχτυλό της στην καφέ πάστα, τη μύρισε και μετά τη έγλειψε. Η έκφρασή της άλλαξε σαν να την είχαν προδώσει και την έφτισε, προκαλώντας το γέλιο των φρουρών. Μία άλλη προσπάθησε ξανά και μετά μία άλλη,
μέχρι που τελικά ακόμη και η νοσοκόμα βρήκε τον εαυτό της να χαμογελά, παρασυρμένη από την παράξενη, κολώδη γλυκύτητα. Σε εκείνο το γέλιο υπήρχε μια ρογμή στον τοίχο του φόβου. Οι Αμερικανοί, μακριά από βασανιστές, φαινόταν σχεδόν διασκεδαστικοί σύντροφοι σε αυτό το παράξενο πείραμα της αιχμαλωσίας. Ωστόσο, κάτω από τη ζεστασιά κρυβόταν ένα βαθύτερο ρεύμα. Κάθε πράξη καλοσύνης έσπαγε τα θεμέλια των πεποιθήσεων αυτών των γυναικών για την τιμή και τον πόλεμο. Αν η παράδοση δεν σήμαινε ντροπή, τότε για ποιο λόγο πέθαιναν? Αν ο εχθρός μπορούσε να είναι ευγενικός, τότε ποιος ήταν πραγματικά ο βάρβαρος? Αυτές οι ερωτήσεις παρέμεναν σε κάθε μπολ σούπας, σε κάθε καθαρό επίδεσμο, σε κάθε νότα μουσικής που αιωρούταν στη νύχτα. Η νοσοκόμα, που κάποτε ήταν σίγουρη ότι η ζωή της ανήκε μόνο στον αυτοκράτορα, τώρα ξαπλωνόταν ξύπνια στο στενό στρώμα της, ακολουθώντας με το βλέμμα του σκόμπου στη ξύλινη οροφή. Σκεφτόταν τη μητέρα της, αδύνατη και πεινασμένη σε ένα σπίτι χωρίς καύσιμα, τους αδελφούς της που βαδιζάν με κουρελιασμένες στολές. Σκεφτόταν το στιφάδο, τα γέλια, τους σπόρους που περίμεναν να φυτευτούν. Ένιωθε σαν να στεκόταν στην άκρη δύο κόσμων, του ενός που κατέρεε και του άλλου που ήταν άγνωστος. Αυτό που την αναστάτωνε περισσότερο δεν ήταν η άνεση αυτή καθεαυτή, αλλά η ιδέα που αυτή συνεπαγόταν, ότι η ζωή της, η ατομική της ζωή, είχε σημασία. Αυτή η συνειδητοποίηση ήταν πιο αποσταθεροποιητική από οποιοδήποτε όπλο. Διότι όταν γευτείς την αξιοπρέπεια, δεν μπορείς να τη ξεχάσεις. Και καθώς η εβδομάδα προχωρούσε, καθώς τα γράμματα ταξίδευαν πέρα από τους ωκεανούς, καθώς οι ψίθυροι για αυτόν τον παράξενο παράδεισο έφταναν στα αυτιά εκείνων που εξακολουθούσαν να πολεμούν, οι επιπτώσεις θα απλώνονταν πολύ πέρα από τα φράχτες του στρατοπέδου. Οι μέρες στην αιχμαλωσία άρχισαν να αποκτούν έναν ρυθμό, σταθερό και σχεδόν αφοπλιστικό. Πρωινή επιθεώρηση, πρωινό με αυγά ή χυλό, και μετά ώρες που απλώνονταν με δυνατότητες που καμία από τις γυναίκες δεν είχε περιμένουν. Το σειρματόπλεγμα ήταν ακόμα εκεί, αιχμηρό στον ορίζοντα. Ωστόσο, μέσα στα ωριά του, κάτι πιο λεπτό ξεδιπλωνόταν. Δεν ήταν απλά επιβίωση. Ήταν η αργή, ήσυχη επανάσταση της αξιοπρέπειας. Η νεαρή νοσοκόμα βρέθηκε σε μια τάξη ένα απόγευμα, με ένα κομμάτι κυμολία στο χέρι της. Ο πίνακας μπροστά της έφερε αγγλικά γράμματα γραμμένα προσεκτικά από έναν εθελοντή φρουρό που έκανε και τη δουλειά του δασκάλου. Δίστασε, σκεπτόμενη, πριν προσπαθήσει να γράψει με τρεμάμενο χέρι τη λέξη «σπίτι». Ο φρουρός κούνησε το κεφάλι εθαρρυντικά, μια απλή χειρονομία που είχε ένα βάρος που δεν μπορούσε να εξηγήσει. Ποτέ δεν της είχε ζητηθεί να μάθει για τον εαυτό της. Στον κόσμο της, η εκπαίδευση αφορούσε την υπηρεσία, το να γίνεις ένα εργαλείο. Εδώ, η μάθηση προσφερόταν σαν να είχε σημασία πέρα από τη χρησιμότητά της. Αυτή η μικρή λέξη στον πίνακα άνοιξε μια πόρτα που δεν ήξερε ότι υπήρχε. Τα γράμματα από το στρατόπεδο έγιναν ένα άλλο είδος τάξης. Όταν έγραψε στη μητέρα της, δυσκολεύτηκε στην αρχή, οι λέξεις ήταν ξύλινες, αδέξιες. Τι μπορούσε να ομολογήσει? Ότι ήταν καλοταϊσμένη ενώ η οικογένειά της λιμοκτονούσε. Ότι οι Αμερικανοί γιατροί εξέταζαν τα τραύματά της με περισσότερη προσοχή από μικρόν με τόνο, τι οι διοικητές της, αποφάσισε να γράψει απλές αλήθειες. Το φαγητό ήταν ζεστό, τα κρεβάτια καθαρά, η φρουρή παράξενα ευγενική. Δεν το καταλάβαινε, αλλά ήθελε η μητέρα της να ξέρει ότι ζούσε. Μερικές εβδομάδες αργότερα, όταν έφτασαν στα αυτιά της φήμες ότι τέτοιες επιστολές παρεμποδιζόταν και διαβάζονταν από Ιάπωνες αξιωματούχους, αναρωτήθηκε τι σκέφτονταν εκείνοι οι άντρες στο Τόκιο καθώς χειρίζονταν τα λόγια της. Αντιλήφθηκαν τις ρογμές που άρχισαν να εμφανίζονται στην ιστορία που είχα σκαρφιστεί. Η ιατρική έγινε ένα ακόμη πεδίο μάχης της αντίληψης. Μια γυναίκα, που ταλαιπωρούταν από πονόδοντο για χρόνια, οδηγήθηκε σε έναν οδοντίατρο του στρατοπέδου. Η καρέκλα ήταν από κρύο μέταλλο, η λάμπα έντονη, αλλά όταν ο Αμερικανός έσκυψε και της μίλησε απαλά, συνειδητοποίησε με έκπληξη ότι σκόπευε να ανακουφίσει τον πόνο της. Λίγα λεπτά αργότερα, το σάπιο δόντι είχε αφαιρεθεί και, για πρώτη φορά μετά από χρόνια, ένιωσε ανακούφιση. Άγγιξε το σαγόνι της με δυσπιστία. Κανένας αξιωματικός του δικού της στρατού δεν θα την είχε απαλλάξει από τέτοια ταλαιπωρία. Η πράξη δεν ήταν απλώς ιατρική. Ήταν ριζοσπαστική. Συνειδητοποίησε ότι ο πόνος δεν ήταν αναπόφευκτος. Μπορούσε να αντιμετωπιστεί με συμπόνια. Ακόμη και η πίστη βρήκε χώρο μέσα στο στρατόπεδο. Μερικές γυναίκες έστησαν ένα μικρό ιερό με πέτρες και κομμάτια ξύλου, τοποθετώντας το διακριτικά σε μια γωνία. Περίμεναν ότι θα τον γκρέμιζαν. Ωστόσο, όταν ένας Αμερικανός φρουρός το είδε, απλώς κούνησε το κεφάλι και συνέχισε το δρόμο του. Η άδεια ήταν εκπληκτική. Το να ασκούν τη θρησκεία τους χωρίς έλεγχο ήταν σαν να αναπνέουν μετά από χρόνια υποβρύχια. Άλλοι παρευρέθηκαν σε ανεπίσημες συγκεντρώσεις όπου ο χριστιανός ιερέας πρόσφερε λόγια παρηγοριάς, όχι με βία, αλλά με μια παράξενη, χωρίς πίεση ευγένεια που τους άφηνε αναστατωμένους. Η ίδια η επιλογή ήταν ξένη.
Η αυτοκρατορία απαιτούσε λατρεία. Οι Αμερικανοί την επέτρεπαν. Η μουσική, επίσης, μπήκε στη ζωή τους σαν λαθρέα χαρά. Τις ήσυχες νύχτες, ο ήχος μιας φυσαρμόνικας απλωνόταν πάνω από το συγκρότημα, παιγμένος από έναν φρουρό ή μερικές φορές από έναν κρατούμενο που είχε μάθει από αυτόν. Οι νότες ήταν αδέξιες, αλλά μετέφεραν ζεστασιά. Η νοσοκόμα καθόταν στο κρεβάτι της, με κλειστά μάτια, φαντασιώνοντας έναν κόσμο πέρα από τον πόλεμο. Η μουσική ήταν πάντα συνδεδεμένη με τελετές ή διαταγές. Εδώ υπήρχε μόνο για την ομορφιά της, ως υπενθύμηση ότι η ζωή δεν ήταν μόνο διαταγές που φώναζαν από μεγάφωνα. Με κάθε μέρα που περνούσε, η αντίθεση γινόταν πιο έντονη. Οι σύμμαχοι εχμάλωτοι στα ιαπωνικά στρατόπεδα εργάζονταν μέχρι εξάντληση σε ορυχεία και ζούγκλες, τα σώματά τους εξασθενούσαν, το ηθικό τους ήταν συντριμμένο. Οι εκθέσεις εκτιμούσαν ότι ένας στους τρεις θα πέθαινε πριν από την απελευθέρωση. Εδώ, όμως, τα μάγουλα των Ιαπωνίδων γέμιζαν, η δύναμή τους επέστρεφε, το γέλιο τους επανεμφανιζόταν. Η ασυμφωνία ήταν αφόρητη. Τους είχαν πει ότι οι Αμερικανοί ήταν δαίμονες. Ωστόσο, οι δαίμονες δεν τους έδιναν ραπτοκιβώτια, βιβλία ή κουβέρτες για το κρύο. Κάθε πράξη καλοσύνης ήταν ένα χτύπημα στον τοίχο του φόβου, και αυτός ο τοίχος άρχιζε να καταραίει. Η επανάσταση δεν ήταν θορυβώδης. Ήρθε με ματιές, με σιωπηλές ομολογίες, με τον τρόπο που οι γυναίκες άρχισαν να συμπεριφέρονται. Η νοσοκόμα παρατήρησε ότι δεν σκύβονταν πια από ντροπή όταν περνούσαν οι φρουροί. Αντίθετα, τους κοίταζε προσεκτικά στα μάτια, αναγνωρίζοντας την ανθρωπιά που υπήρχε πέρα από το χάσμα. Μία άλλη γυναίκα που κάποτε έκρυβε το φαγητό της άρχισε να τρώει ανοιχτά, χωρίς να φοβάται πια ότι θα της το άρπαζαν. Μικρές αλλαγές, σχεδόν αόρατες, αλλά μαζί σχημάτισαν κάτι μνημειώδες. Ωστόσο, η ντροπή παρέμενε. Μερικές γυναίκες ψιθύριζαν τη νύχτα ότι δεν θα μπορούσαν ποτέ να αντιμετωπίσουν τις οικογένειές τους, ότι η παράδοση ήταν ασυγχώρητη, ανεξάρτητα από το πώς τις αντιμετώπιζαν. Μία μάλιστα σκέφτηκε να τερματίσει τη ζωή της μέσα στο στρατόπεδο. Τόσο βαρύ ήταν το βάρος της ατιμίας. Ωστόσο, ήταν μια άλλη κρατούμενη που τη σταμάτησε, κρατώντας τη σφιχτά τα χέρια και ψιθυρίζοντας: «Αν ο εχθρός εκτιμά τις ζωές μας, γιατί δεν τις εκτιμούμε κι εμείς?» Αυτή η ερώτηση έμεινε να αιωρείται στον αέρα, αδύνατο να αγνοηθεί. Ήταν ο σπόρος της μεταμόρφωσης, η αξία που ανακαλύφθηκε μέσα από τα μάτια των υποτιθέμενων εχθρών. Οι Αμερικανοί, ίσως χωρίς να το γνωρίζουν, χρησιμοποίησαν την καλοσύνη ως όπλο πιο ισχυρό από οποιοδήποτε τουφέκι. Πληροφορίες έβγαιναν πιο εύκολα από τα χείλη που δεν είχαν σπάσει από τα βασανιστήρια, προσφέρονταν ελεύθερα από εκείνους που ένιωθαν ότι είχαν ένα χρέος να ξεπληρώσουν. Αλλά κάτι πιο βαθύ συνέβαινε. Αυτές οι γυναίκες δεν συνεργάζονταν απλώς. Συνειδητοποιούσαν τη ριζοσπαστική ιδέα ότι η αξιοπρέπεια δεν ήταν συνδεδεμένη με την υπακοή ή το θάνατο. Ήταν ένα αναφέρετο δικαίωμα, κάτι που κανένας αυτοκράτορας ή στρατηγός δεν μπορούσε να σβήσει. Ένα βράδυ, καθώς η βροχή χτυπούσε απαλά στην οροφή των στρατώνων, η νοσοκόμα κρατούσε στα χέρια της ένα ζευγάρι γυαλιά που της είχαν φτιάξει πρόσφατα. Τα φόρεσε και ο κόσμος έγινε πιο ευκρινής. Οι γραμμές έγιναν σαφείς, τα περιγράμματα διακριτά, τα πρόσωπα ορατά με τρόπο που δεν ήταν εδώ και χρόνια. Ανοιγόκλεισε τα μάτια της για να συγκρατήσει τα δάκρυα. Ο Αμερικανός γιατρός που της τα είχε δώσει είπε απλά: «Κανείς δεν πρέπει να ζει σε θολούρα». Κατάλαβε αρκετά για να πιάσει το νόημα. Όραση, ναι, αλλά και σαφήνεια. Για πρώτη φορά, δεν έβλεπε μόνο τον κόσμο, αλλά και τον εαυτό της πιο καθαρά. Αυτές οι μεταμορφώσεις δεν ήρθαν χωρίς κόστος. Έσπασαν τις πιστότητες, κλώνησαν τα θεμέλια. Τι σήμαινε να υπηρετείς μια αυτοκρατορία που σε άφηνε να πεινάς, ενώ οι εχθροί σου σε τάιζαν? Τι σήμαινε να τιμάς έναν κώδικα που απαιτούσε το θάνατό σου, όταν η ίδια η ζωή σου πρόσφερε μια τόσο απροσδόκητη ευσπλαχνία? Κάθε γυναίκα πάλευε μόνη της με αυτά τα ερωτήματα, αλλά μαζί σχημάτιζαν μια σιωπηλή χοροδία αμφιβολιών. Η νοσοκόμα επέστρεφε συχνά στο κάλυμά της τη νύχτα, κρατώντας σφιχτά την άκρη του, θυμόταν τον όρκο που είχε δώσει κάποτε. Καλύτερα να πεθάνεις παρά να παραδοθείς. Τώρα βρισκόταν ζωντανή, ζεστή και χορτασμένη, αβέβαιη αν είχε προδώσει τη χώρα της ή αν η χώρα της την είχε προδώσει. Αυτή η αβεβαιότητα έγινε η πραγματική πληγή, βαθύτερη από οποιοδήποτε θραύσμα, πιο δύσκολη να θεραπευτεί. Και πέρα από το στρατόπεδο, φήμες άρχισαν να διαδίδονται στα πεδία των μαχών. Φήμες για κρατούμενους που αντιμετωπίζονταν καλά, για γυναίκες που έγραφαν γράμματα, για αξιοπρέπεια που διατηρούνταν πίσω από φράχτες. Στρατιώτες που κάποτε έμπαιναν σε μάχες χωρίς ελπίδα τώρα δίσταζαν, έστω και για μια ανάσα, αναρωτιόμενοι αν η αιχμαλωσία δεν ήταν το τέλος. Αυτή η διστακτικότητα ήταν επικίνδυνη, όχι μόνο για τους στρατούς της αυτοκρατορίας, αλλά και για την ίδια τη ψυχή της. Η νοσοκόμα δεν γνώριζε ακόμη το πλήρες βάρος των γεγονότων. Ήξερε μόνο ότι όταν κοίταξε στον καθρέφτη ένα βράδυ, που δανείστηκε από το αναρωτήριο, είδε κάτι περισσότερο από μια αιχμάλωτη που την κοιτούσε.
Είδε έναν άνθρωπο, πολύτιμο, αναντικατάστατο, ζωντανό. Και μόλις αυτή η συνειδητοποίηση ριζώθηκε, δεν υπήρχε γυρισμός. Αυτό που δεν μπορούσε να φανταστεί ήταν πως αυτή η ήσυχη επανάσταση θα αντιχούσε πολύ πέρα από τους φράχτες, αναδιαμορφώνοντας όχι μόνο τη δική της ζωή, αλλά και την πορεία ενός ολόκληρου έθνους που εξακολουθούσε να προσκολάται σε μύθους. Ο πόλεμος δεν τελείωσε με το βροντό των πυροβόλων, αλλά με σιωπή. Όταν ήρθε η ανακοίνωση, οι γυναίκες στα στρατόπεδα δεν πανηγύρισαν. Κάθισαν έκπληκτες, κοιτάζοντας το έδαφος, αβέβαιες αν έπρεπε να το πιστέψουν. Η Ιαπωνία είχε παραδοθεί. Η αυτοκρατορία που απαιτούσε να πεθάνουν παρά να εχμαλωτιστούν είχε σκύψει το κεφάλι. Το σειρματόπλεγμα εξακολουθούσε να πλαισιώνει το οπτικό τους πεδίο, αλλά η σημασία του είχε αλλάξει. Δεν τις χαρακτήριζε πλέον ως αιχμάλωτες ενός συνεχιζόμενου πολέμου. Τις χαρακτήριζε ως μάρτυρες του τέλους του. Ο επαναπατρισμός ξεκίνησε αργά. Τρένα, πλοία και κομβόι οργανώθηκαν για να τις επιστρέψουν στην πατρίδα που δεν είχαν δει εδώ και χρόνια. Η νεαρή νοσοκόμα επιβιβάστηκε σε ένα πλοίο με προορισμό το Γιοκοχάμα, κρατώντας σφιχτά ένα μικρό δέμα με τα υπάρχοντά της που οι Αμερικανοί της είχαν επιτρέψει να κρατήσει, μια κουβέρτα, ένα ζευγάρι γυαλιά και το γράμμα που είχε γράψει στη μητέρα της. Η θάλασσα απλωνόταν ατελείωτη, γκρίζα και απέραντη, και αναρωτιόταν τι την περίμενε. Θα την υποδέχονταν ως επιζώσα ή θα την αποφεύγαν ως προδότρια. Η καλοσύνη που είχε γνωρίσει στην αιχμαλωσία θα εξαφανιζόταν τη στιγμή που θα πατούσε το πόδι της στο ιαπωνικό έδαφος, η Ιαπωνία στην οποία επέστρεψε ήταν αγνώριστη. Οι πόλεις είχαν μετατραπεί σε ερείπια, οι οικογένειες λιμοκτονούσαν, τα παιδιά είχαν τα μάτια κούφια από την πείνα. Το σπίτι της είχε χαθεί, η μητέρα της ήταν πιο αδύνατη από μικρόν με τόνο, τι μπορούσε να αντέξει να δει. Τα τρόφιμα ήταν σπάνια, τα καύσιμα ακόμα πιο σπάνια. Οι άνθρωποι μιλούσαν με σιγανές φωνές για τη Χιροσίμα και τον Ναγκασάκι, για τις πυρκαγιές και την παράδοση. Και όμως, μέσα σε αυτή την καταστροφή, η νοσοκόμα κουβαλούσε αναμνήσεις από την αυθονία. Ζεστά γεύματα, καθαρά σεντόνια, γιατροί που νοιάζονταν. Το να μιλάει για τέτοια πράγματα φαινόταν επικίνδυνο, σχεδόν άσεμνο. Ωστόσο, δεν μπορούσε να τα διαγράψει. Η αντίθεση την ενοχλούσε. Πώς ήταν δυνατόν η αιχμαλωσία να προσφέρει περισσότερη ανθρωπιά από την ελευθερία? Άλλες γυναίκες μοιράζονταν παρόμοιες ιστορίες. Μιλούσαν σιγανά στις γωνίες και ψιθυρίζοντας για τους Αμερικανούς φρουρούς που θυμόντουσαν τα ονόματά τους, για υπότες γεμάτους μουσική, για την πρώτη φορά που τις είχαν αντιμετωπίσει ως άτομα και όχι ως εργαλεία του κράτους. Κάποιες παραδέχονταν ότι είχαν μάθει αγγλικά. Άλλες ομολογούσαν ότι είχαν διαβάσει αμερικανικά βιβλία. Για μερικές, αυτές οι εμπειρίες έγιναν σπόροι μεταμόρφωσης. Βρέθηκαν να αμφισβητούν όλα όσα τους είχαν διδάξει. Την αξία της θυσίας, το νόημα της τιμής, το ρόλο των γυναικών πέρα από την υπηρεσία στην αυτοκρατορία. Η επανάσταση που είχε ξεκινήσει πίσω από τα σειρματοπλέγματα δεν τελείωσε με την απελευθέρωση. Τις ακολούθησε μέχρι τα σπίτια τους. Δεν μπορούσαν όλες να αντέξουν το βάρος. Μερικές επέστρεψαν σε οικογένειες που τις κοίταζαν με καχυποψία, ντροπιασμένες που είχαν παραδοθεί. Μερικές δεν ξαναμίλησαν ποτέ για την αιχμαλωσία τους, θάβοντας τη μνήμη σαν η σιωπή να μπορούσε να τη σβήσει. Άλλες όμως μετέφεραν τις μαρτυρίες τους στο εύθραυστο νέο Ιαπωνία, λέγοντας στους γείτονές τους ότι οι Αμερικανοί δεν ήταν δαίμονες, αλλά άνθρωποι, ατελείς αλλά συμπονετικοί. Τα λόγια τους αναστάτωσαν όσους είχαν χτίσει την ταυτότητά τους πάνω στο φόβο του εχθρού. Για τις δυνάμεις κατοχής, αυτές οι φωνές έγιναν απροσδόκητες γέφυρες, απόδειξη ότι η συνύπαρξη ήταν δυνατή. Αξιωματικοί των μυστικών υπηρεσιών παραδέχτηκαν αργότερα ότι η ανθρώπινη μεταχείριση των αιχμαλώτων είχε αποφέρει ωφέλη πολύ μεγαλύτερα από τα αναμενόμενα. Η συνεργασία προέκυψε φυσικά από ανθρώπους που ένιωθαν σέβαστα στρατιωτικά μυστικά μοιράστηκαν όχι από φόβο, αλλά από ένα παράξενο αίσθημα χρέους, ακόμη και ευγνωμοσύνης. Μερικοί ιστορικοί υποστήριξαν ότι αυτή η πολιτική μπορεί να συντόμευσε τον πόλεμο κατά μήνες, σώζοντας αμέτρητες ζωές. Αλλά για τις ίδιες τις γυναίκες, η πραγματική κληρονομιά δεν ήταν στρατηγική. Ήταν προσωπική. Είχαν δει έναν κόσμο που η αξιοπρέπεια δεν κερδιζόταν με ταλαιπωρία, αλλά δινόταν ελεύθερα. Ένα απόγευμα, μήνες μετά την επιστροφή της, η νοσοκόμα κάθισε με τη μητέρα της στα ερείπια του σπιτιού τους. Έβρασαν ζυζάνια για σούπα, ο ζωμός ήταν αραιός και πικρός. Η μητέρα της ρώτησε απαλά για το στρατόπεδο, αποφεύγοντας να κοιτάξει την κόρη της στα μάτια. Η νοσοκόμα δίστασε, και μετά περιέγραψε τα γεύματα, τα κρεβάτια, τα γράμματα. Μίλησε για τα γυαλιά που της έβαλε ένας Αμερικανός γιατρός, για τη στιγμή που είδε καθαρά για πρώτη φορά μετά από χρόνια. Η μητέρα της έκλαψε σιωπηλά, όχι από ντροπή, αλλά από ανακούφιση. Τουλάχιστον, ψιθύρισε, κάποιος θυμήθηκε, ήσουν άνθρωπος. Η ηρωνία ήταν αβάσταχτη. Η αυτοκρατορία είχε υποσχεθεί δόξα και έδωσε πείνα. Ο εχθρός δεν είχε υποσχεθεί τίποτα και έδωσε καλοσύνη.
Ήταν σαν ο κόσμος να είχε αναποδογυρίσει. Οι γυναίκες που έζησαν αυτό το παράδοξο δεν μπορούσαν πλέον να δουν τον πόλεμο με τον ίδιο τρόπο. Κάποιες έγιναν υπέρμαχοι της ειρήνης. Οι φωνές τους ήταν μικρές αλλά επίμονες σε μια κοινωνία που αγωνιζόταν να ξαναχτιστεί. Άλλες κουβαλούσαν σιωπηλά τις αναμνήσεις τους, αφήνοντάς τις να διαμορφώσουν τον τρόπο που μεγάλωναν τα παιδιά τους, διδάσκοντάς τους ότι η συμπόνια μπορεί να είναι ισχυρότερη από τη σκληρότητα. Ακόμα και δεκαετίες αργότερα, όταν οι ιστορικοί πήραν συνεντεύξεις από πρώοι γυναίκες κρατούμενες, τα λόγια τους έφεραν την ίδια έκπληξη. Μία από αυτές θυμήθηκε: «Μου έδωσαν σοκολάτα και δεν πίστευα ότι ήταν αληθινή. Νόμιζα ότι πρέπει να ήταν κόλπο, αλλά μετά είδα το φρουρό να τρώει το ίδιο κομμάτι. Εκείνη η στιγμή με άλλαξε. Αν ο εχθρός μπορούσε να μοιραστεί σοκολάτα, τι άλλο μπορούσε να μοιραστεί ο κόσμος?» Μία άλλη είπε: «Έμαθα αγγλικά στο στρατόπεδο. Ακόμα το μιλάω. Μερικές φορές ονειρεύομαι σε αυτή τη γλώσσα». Αυτές οι μαρτυρίες, εύθραυστες αλλά ισχυρές, σχημάτισαν ένα μοσαϊκό εμπειριών που αμφισβήτησαν τις απλές αφηγήσεις της προπαγάνδας. Η αθόρυβη επανάσταση της αξιοπρέπειας δεν ανέτρεψε κυβερνήσεις, αλλά άλλαξε ζωές. Έδειξε ότι ακόμα και στον πιο σκοτεινό πόλεμο, η καλοσύνη μπορεί να σπάσει την πιο σκληρή ιδεολογία. Η νοσοκόμα, που κάποτε πίστευε ότι η μόνη αξία της ήταν η υπηρεσία στον αυτοκράτορα, τώρα ήξερε ότι δεν ήταν έτσι. Την είχαν εκτιμήσει άγνωστη. Την είχαν αντιμετωπίσει σαν να είχε σημασία ο πόνος της, σαν να άξιζε ανακούφιση η πείνα της, σαν να άξιζε διάβγεια η όρασή της. Αυτή η γνώση ήταν ανεξίτηλη. Δεν μπορούσε να ανακληθεί. Οι Αμερικανοί μπορεί να μην είχαν την πρόθεση να πυροδοτήσουν μια μεταμόρφωση. Πολιτικές τους ήταν ρεαλιστικές, βασισμένες στις υποχρεώσεις της Σύμβασης της Γενέβης και στη στρατηγική σκέψη. Ωστόσο, η ακούσια συνέπεια ήταν η αποκάλυψη ότι η ανθρώπινη μεταχείριση μπορούσε να κερδίσει μάχες που καμία βόμβα δεν θα μπορούσε ποτέ να κερδίσει. Η διοίκηση της αυτοκρατορίας είχε απαιτήσει θάνατο πριν από την ατιμία. Οι Αμερικανοί είχαν δείξει ότι η ζωή που διατηρείται με αξιοπρέπεια μπορεί να είναι πιο ισχυρή. Η νοσοκόμα κουβαλούσε αυτές τις αλήθειες σιωπηλά, αλλά αυτές χρωμάτιζαν τα πάντα. Όταν περπατούσε στους κατεστραμμένους δρόμους, όταν έβλεπε τους στρατιώτες της κατοχής να μοιράζουν μερίδες φαγητού στα παιδιά, όταν κρατούσε το χέρι της μητέρας της τη νύχτα, θυμόταν το στρατόπεδο όχι ως φυλακή, αλλά ως έναν παράξενο, παράδοξο παράδεισο, όχι παράδεισο πολυτέλειας, αλλά παράδεισο ανθρωπιάς, όπου ανακάλυψε αξία εκεί που δεν το περίμενε. Και έτσι η ιστορία αυτών των γυναικών δεν τελειώνει στο σειρματόπλεγμα. Παραμένει στη σιωπή των αναμνήσεών τους, στις λεπτές αλλαγές που έφεραν στις οικογένειές τους, στις μαρτυρίες που άφησαν πίσω τους. Παραμένει στα απλά αντικείμενα που έφεραν στο σπίτι, γυαλιά, γράμματα, κουβέρτες, που έγιναν σύμβολα μιας αλήθειας μεγαλύτερης από τον πόλεμο. Γιατί τελικά, το μεγαλύτερο σοκ δεν ήταν ότι οι Αμερικανοί τις είχαν μεταχειριστεί με ευγένεια. Ήταν το γεγονός ότι η ευγένεια μπορούσε να επιβιώσει σε έναν κόσμο αφιερωμένο στην καταστροφή, ότι η αξιοπρέπεια μπορούσε να ανθίσει στην αιχμαλωσία, ότι ακόμη και οι εχθροί μπορούσαν να σου θυμίσουν την ανθρωπιά σου. Και καθώς οι ψίθυροι για αυτές τις εμπειρίες εξαπλώνονταν, πρώτα στις οικογένειες, μετά στα χωριά και μετά πέρα από τους ωκεανούς, έφεραν μαζί τους ένα ερώτημα που ταράζει τόσο τους νικητές όσο και τους ηττημένους. Αν ο παράδεισος μπορούσε να υπάρχει μέσα σε μια φυλακή, τι έλεγε αυτό για τον κόσμο?